5η 11 Ιανουαρίου του 2024 με το κρουαζερόπληρο Orchestra της MSC εταιρείας. Τρίτη μέρα της κρουαζέρας, φτάσαμε στη Μασσαλία. Βροχερός ο καιρός, η διάθεση στο απόγειο, μοναδικές οι εμπειρίες μέχρι τώρα από το Ελβενιζέλος στο Φιουμιτσίνο, από το Φιουμιτσίνο στην Τσιβιταβέκια, επιβίβαση στο κρουαζερόπλιο και στη συνέχεια Λιβόρνο και σήμερα Μασσαλία.